Με επίβλεψη της κυρίας καθηγήτριας, της κυρίας Κυρκάτση Ευτυχίας, έκαναν έργο σχετικό με την καθαριότητα του σχολείου. Εδώ βλέπετε τα έργα των μαθητών. Αναρτημένα στην πινακίδα ανακοινώσεων, στον πίνακα ανακοινώσεων. Οι μαθητές του Β3 μαζί με την καθηγήτριά τους, την κυρία Κυρκάτση Ευτυχία, παρουσιάζουν το έργο τους. Το έργο είχε θέμα καθαριότητα του σχολείου. Και ποια ήταν η ιδέα σας, κυρία Κυρκάτση? Τι ακριβώς έγινε? Ποια ήταν η συμμετοχή των μαθητών? Παιδιά, σας άρεσε ένας να απαντήσει? Ποιος να απαντήσει? Ο πρόεδρος. Σας άρεσε η εργασία? Όλο αυτό το... Σας άρεσε? Συμμετείχατε με... Να υποθέσουμε από εδώ και στο εξής ότι η τάξη σας θα είναι καθαρή. Και ότι... Τι θα κάνετε αν κάποιος τη βρωμίσει? Θα την καθαρίσουμε. Να ρωτήσω κάτι άλλο? Να πείτε κάτι άλλο? Εντάξει? Ελπίζουμε να βρουν μιμητές η εργασία σας. Μπράβο παιδιά, ευχαριστούμε πολύ.